Καλησπέρα μάγκες, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι League of Legends. Παίζουμε top lane με Jax όπως βλέπετε, και είμαι pre-made με τον φίλο μου το Lee Sin, τον Σταύρο, που είμαστε φίλοι. Γενικά είμαστε φίλοι, ξέρω εγώ, και μπήκαμε ένα game έτσι να σπάσουμε πλάκα, να το κάνουμε record και για το YouTube. Και first blood, πολύ easy. Well, I lost lane, λέει. Βέβαια, εσείς δεν μπορείτε να δείτε το chat. Θα προσπαθήσω στο επόμενο game να σας το δείξω. Θα το βάλω κάπου αλλού. Ωραία, δεν έχει και ignite, οπότε ωραία, καλό βγήκε. Πήρε 2 level, ξεκλείδωσε Q. Είναι βλάκας ρε φίλε, είναι βλάκας. Τιμήσα ρε. Όχι! Όχι ρε φίλε, νόμιζα ότι είχα W. Μαλακία. Άρε φίλε, άμα είχα εκεί W θα είχε φύγει φάπα. Χραπ, έτσι. Θα είχε φύγει φάπα. Πες να τον έπαιρνα φίλε, άνετα. Άνετα, πες να τον σκότωνα. Εντάξει, δεν πειράζει. Άνετα τον έχουμε. Έχει ignite την ίδια στιγμή που έχω και εγώ, οπότε δεν φοβάμαι, ούτε flash έχει. Την ίδια... Γενικά έχουμε την ίδια στιγμή τα πάντα. Ω, Μιτζή, παραλίγο. Σπάς το wordάκι, αδερφέ. Αχ. Αχ ρε φίλε, πήγα να το παίξω. Θέλω να κάνω Q στο Lee Sin και να φύγει η τρίτη μου, αλλά έκανε τέτοιο. Ωραία. Τώρα τον αναγκάσαμε να μπακάρει, θα δούμε πόσο gold θα έχει για να βγάλει το item, αλλά μπορεί και να μην πάει και με το για Rage Blade, οπότε θα δούμε τι θα σκεφτεί. Έχει ignite μόλις τώρα, οπότε θα προσέχουμε. Έτσι να πηγαίνουν τα trades φίλε. Βέβαια έχει αυτό potion flask και του φέρνει πολύ ζωή πάλι, HP και mana. Ας πούμε, 2 φλάσκα έβγαλε.
Έχει και ult τώρα. Ωραίος ρε, τρελή. Άρε, τρελή. Άρε, τρέλη. Και όσοι αναρωτιέστε τι είναι το τρέλι, είχα πάει μια φορά σπίτι του ρε, ξέρω εγώ, για να κάνουμε sleepover τα Χριστούγεννα πριν κάνα 3 μήνες, κάπου εκεί. Και δεν ξέρω πώς μου ήρθε εκεί, ξέρω εγώ πως πέσαμε να κοιμηθούμε που ήταν 5 η ώρα και βαριόμασταν. Του κάνω σε κάποια φάση, ξέρω εγώ, ξέρω εγώ, έλα ρε τρέλι που είσαι. Όχι ρε φίλε. Δεν έφευγε. Sorry Σταύρο. Δεν έφευγε το κιού. Sorry Σταύρο. Και ξέρω εγώ, όσοι αναρωτιέστε τι είναι και που λες πέφτουμε ξέρω εγώ εκεί για ύπνο και του κάνω σε κάποια φάση στο άκυρο ρε, άρε τρέλι του κάνω και να έχουμε πεθάνει μαλάκα στο γέλιο, να έχουμε πέσει κάτω ρε, να γελάμε. Και από το πολύ γέλιο ρε φίλε δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε και μετά σηκωθήκαμε και το πήραμε μέχρι τις 4 σερί. 4 λέω, 8. Ρε φίλε, και είχα πεθάνει τόσο πολύ στο γέλιο. Για victory πάει αυτό το game, θα δούμε. Ωραία, δεν έχει potion flask τώρα αυτός. Άντε για. Μιτζή, πώς το φέλερα έτσι. Για να δούμε, έχει κανένα red buff εδώ. Έχει. Θα το πάρω μόλις τελειώσω από εδώ. Είναι εκεί πέρα. Αγάμισε την. The place. Εντάξει, δεν ήταν τρελό play, αλλά λέμε τώρα. Ωραία, πάμε back. Βασικά, κάτσε να πάρω και το red buff. Βέβαια τον διακινδυνεύω αρκετά εδώ, αλλά δεν πειράζει. Θα είναι για καλό σκοπό. Δεν έχω και γορντάκι να βάλω εκεί ρε φίλε. Ωραία. Πάμε το W. Πούτσο. Πόρε φίλε, κλαίω.
Κλαίω, πούτσο όλοι. Στα αρχίδια μου εσύ πάρε το τάρετ, εγώ πήρα 3 kills, red buff. Όμιτζι. Αυτά είναι τα ωραία games που λέμε ρε φίλε. Να γελάς. Όχι αυτά που σε δηλητάρουνε ρε φίλε. Υπάρχουν κάτι δόσεις ρε φίλε που δεν μπορείς να παίξεις μόνο και μόνο επειδή είναι κάτι δική σου που σου λένε κάτι μαλακίες ρε φίλε. Κάτι μαλακίες. Πω έχουμε κουβαλήσει. Εν τω μεταξύ έχουμε κουβαλήσει εγώ και ο Τρέλης, ο Σταύρος. Έχει 4-1-2, έχω 7-1-0. Όλοι οι άλλοι 0-0. 0-4 για σου το σκουπίδι μου, αλέκα, πω. SS. Για να δούμε το Τρέλι. Κυρίες και κύριοι, το Τρέλι. Ω, Μιτζι πέθανε. Ω, τον έσωσε, το Windwall. The God, the Legend. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, εγώ είπα το SS, με είδατε. Θα πούνε σίγουρα no SS, κοιτάξτε. Θα σας πω εγώ άμα πούνε. Τι κάνει αυτός ο σκουπιδιάρης. Αχ ρε φίλε, ήθελα να κάνω word και Q μέσα εκεί. Δεν πειράζει. $900. Θα βγάλουμε τη μικρή. Αχ. Τρώμε το μιλαράκι μας. Easy peasy lemon squeezy. Τι κάνει ο νουμπάς. Τι κάνει ο νουμπάς. Σταμάτησε το κάρβουνο. Όχι άλλο κάρβουνο. Όχι άλλο κάρβουνο. Ρε φίλε, κλαίω, δεν γίνεται αυτό. Ignite σαν νουμπάς, ignite σαν νουμπάς. It's on. Πω, έχουνε φάει κουβάλιμα. Για ποιο λόγο να κάνεις Windwall ρε φίλε, αυτό ακριβώς. Μπράβο ρε, Όμιτζι. Έτσι ρε τρέλι. Βγάλε το φανέλι. Όμιτζι, γιατί άνοιξα τρίτη. Όμιτζι. Φέιλαρα το φλάζ ρε φίλε.
Φέιλαρα το flash εκεί πέρα. Βασικά δεν περίμενα την τρίτη της, γιατί μου έκανε slow και δεν έφτανε μετά το range ρε, μετά το flash. Αυτό το damage ρε μάγκες, αυτό το damage είναι τρελό με το Rage Blade. Πολύ σπασμένο. Ωραία, βάζουμε και αυτό. Bring it on, bring it on. Πέντα, πέντα. Όχι ρε μάγκες! Όχι ρε μάγκες! Δεν έφυγε. Περίμενε να φύγει εδώ η τρίτη μου. Θα τους στάναρα και τους δύο και θα τους έπαιρνα 5 kill. Μα το Θεό και την Παναγία. Πω μαλάκα. Πήγε να βγει η προφητεία ρε μάγκες. Η προφητεία πήγε να ολοκληρωθεί. Πω. Πέντα. Άρε φίλε. Πω μαλάκα. Αχ ρε φίλε. Από το άγχος μου εκεί πέρα πάτησα την τρίτη και έκλεισε πριν τους πιάσω και τους δύο ρε μάγκες. Θα παίρνα 5 kill, δεν το πιστεύω. Αχ ρε φίλε. Έρχομαι baby. I'm coming baby. I am coming baby. Ναι ρε. Άστο καλύτερα. Τι sorry μου ζητάς εγώ, συγγνώμη. Γιατί έτρεξα για το κύλο μαλάκα, να σε βοηθήσω. Εντάξει δεν πειράζει. Να χάρει λίγο κι αυτή η Kindred μωρέ, να χάρει. Κάποιος είναι εδώ. Κάποιος έλουρος. Πούτσα! 1v4. Δεν έπρεπε να κάνω focus στην Kindred γιατί άνοιξε ulti. Πάμε το τρέλι. Oh, the place. The place. Keep going. Oh, Mitzi, the place. Come on. Stun him. Q. Oh, triple kill το τρέλι. Ρε μαλάκα, έχω τρελαθεί. Είναι τόσο γαμάτο ρε φίλε. Triple kill το τρέλι. Oh my god. Σταματήστε το κάρβουνο.
Quadra kill. Πού είναι το quadra? Τώρα γάμισε το. Πω μάλακα, οι τύποι είναι σκουπιδιάριδες ρε φίλε. Όχι ρε μάλακα το ψέμα. Ω Μιτζή θα την έτρωγε. Θα την έτρωγε ρε φίλε το τρέλι. Θα την έτρωγε. Λίγο πιο πίσω. Πω κοιτά τα σκουπιδιάρι. Εντάξει, τους το έχουμε χαρίσει ρε μάγκες. Να χαρούνε κι αυτοί λίγο. Αχ. Άμα δεν πάρω 5 kills σε αυτό το game ρε φίλε. Πω. Χασαγί ρε. Ωρε φίλε. Πάμε το τρέλι. Ρε φίλε. Αρχηγός. Surrender. GG. Well played. Well played, motherfucker. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Το δεύτερο βίντεο gameplay με Jax αυτή τη φορά. Άμα σας άρεσε κάντε subscribe, like και share στους φίλους σας άμα σας άρεσε το βιντεάκι βέβαια, για να με δούνε, να μου κάνουν και αυτοί subscribe και να μεγαλώσουν το κανάλι. Αυτά από εμάς σήμερα. Αύριο πάλι βίντεο και record και τα πάντα και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Τα λέμε.